Στο live stream θα μιλήσουμε λίγο για τη Τσικνοπέμπτη. Ναι, είμαστε εδώ πέρα στο χωριό. Είχαμε βγάλει και το βίντεο γιατί έχει 50 εγγραφές. Πολύ ωραία. Και σήμερα, όπως και πέρσι, θα κάνουμε ένα live stream αντί για βίντεο. Είμαστε εδώ πέρα με τον Νικολάκη. Γεια! Ευχήσου καλή Τσικνοπέμπτη. Καλή Τσικνοπέμπτη. Μπράβο, το καλό μου. Και με τον ξάδερφό μου, τον Γιώργο. Γεια! Βλέπω σουβλάκι. Ναι, εγώ κάθε φορά. Κάθε φορά. Καλή Τσικνοπέμπτη. Και εσύ, Εδώ πέρα μπορείτε να δείτε ότι... Λοιπόν, εδώ πέρα μπορείτε να δείτε... Όχι. Βλέπετε, εμείς οι YouTubers πειραματιζόμαστε με τα φίλτρα. Τέλος πάντων, πάμε στο αρχικό. Και θα ήθελα να σας πω δύο πράγματα, γιατί φτάσαμε στις 150 πάλι. Είναι πολύ ωραίο συναίσθημα να νιώσεις ότι κατάφερες κάτι, οπότε πιστεύω να καταφέρετε κι εσείς μια μέρα κάτι καλό. Αύριο πετάμε με τη μητέρα μου και πάμε Θεσσαλονίκη. Παιδιά, ναι, θυμάστε το διαγωνισμό τότε?